Εδώ είμαστε και πάλι. Στην παρέα μας πλέον καλωσορίζουμε και την Παναγιώτα. Καλησπέρα σας κορίτσια, Μαρία, Άννα, τι κάνετε? Καλά είμαστε. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Και εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που δέχτηκες την πρόσκλησή μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να πω ότι την Παναγιώτα μας τη ζήταγαν πάρα πολύ τα παιδιά της Ακμής. Πάρα πολύ. Χαίρομαι. Όταν ρωτάγαμε ποιον θέλετε να φέρουμε την επόμενη εβδομάδα, μας λέγανε Παναγιώτα Βλαντή. Λοιπόν, να πω καλησπέρα λοιπόν σε όλα τα παιδιά της Ακμής. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είναι καλά. Και είμαι και πολύ χαρούμενη εδώ που βρίσκομαι πραγματικά, γιατί έχω και μια νηψιά έτσι 23 χρονών, η οποία και αυτή έχει τελειώσει σπουδές, όχι η Ακμή, κάτι άλλο, και έτσι νιώθω πολύ κοντά στα παιδιά της ηλικίας σας. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε να πούμε 2-3 πραγματάκια για την Παναγιώτα. Εντάξει, το να πούμε 2-3 πραγματάκια, όλοι την ξέρουμε, όλοι την αγαπήσαμε. Οι περισσότεροι είναι τρομερό το πόσο πολύ σε ταυτίζουν με το ρόλο της Σιλβί. Ναι, γιατί η τηλεόραση έχει πολύ δύναμη. Πολύ δύναμη. Παρόλο που έχω κάνει αρκετές δουλειές στην τηλεόραση και στη χρυσή εποχή της ιδιωτικής τηλεόρασης, η Σιλβί λιγάκι χαρακτηρίστηκε επειδή ήταν και το θέμα έτσι. Τα μπουζούκια, η νύχτα, όλη αυτή η υπερπαραγωγή που ήμουν αντιμένη, το μαλλί, τα σκουλαρίκια. Νομίζω ναι, και ο διαφορετικός τρόπος, ας πούμε, είχα συνηθίσει λίγο εύθραυστη και λίγο έτσι κορίτσι διπλανής πόρτας. Και ξαφνικά ήμουνα super wow νονά της νύχτας. Τεράστια αλλαγή πάντως σε σχέση με όλους τους προηγούμενους ρόλους που είχες κάνει μέχρι τότε. Το επιδιώκω. Και ευτυχώς είχε κάτσει. Ήταν μια πολύ καλή συγκυρία. Εμένα αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι ενώ σε είχαμε γνωρίσει πιο πολύ σε δραματικούς ρόλους, εγώ προσωπικά σε προτιμώ στην κομμωδία. Χαίρομαι. Είσαι εξαιρετική στην κομμωδία. Χθες είδα το Μη και Μη, είδα τα Μαύρα Μεσάνυχτα, εντάξει, για πολλαπλή φορά, και είδα και τα Μυστικά και Λάθη. Αυτό είναι πολύ δράμα. Το λατρεύω. Τα Μυστικά και Λάθη είναι το αγαπημένο μου. Το άφησα έξω. Είναι το αγαπημένο μου έργο από αυτά στα οποία έχει πρωταγωνιστήσει, αλλά πραγματικά τα Μαύρα Μεσάνυχτα και η κομμωδία. Ενώ δεν πίστευα ότι θα είσαι τόσο καταπληκτική, πίστευα ότι θα ξεχώριζες πιο πολύ στο δράμα. Δεν ξέρω. Κοίτα να δεις, δεν ξέρω. Το θέμα είναι ότι εγώ θέλω να παλεύω και τα δύο. Μ' αρέσουν και τα δύο πάρα πολύ. Ναι, και τα δύο είναι πολύ ωραία. Αλλά η κομμωδία θέλω να πω ότι είναι πολύ δύσκολη. Είναι πιο δύσκολη από το δράμα. Όχι, είναι δύσκολη, ναι. Γιατί έχει σημασία το χιούμορ, πώς θα το βγάλεις, να μην πιέζεις το χιούμορ, να μην πιέζεις το γέλιο. Μ' αρέσει η κομμωδία καταστάσεων. Και αυτό θα μπορούσα να κάνω έτσι κι αλλιώς. Δεν είμαι φύση κωμικός, είμαι από θέσεις, ας πούμε, από καταστάσεων μπορώ να κάνω μια κομμωδία. Και το δράμα όμως είναι πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Ας πούμε, αυτή η παράσταση που κάνω τώρα πραγματικά είναι για μένα μια πολύ μεγάλη ανηφόρα και ένα πολύ μεγάλο στοίχημα. Αρχόμενη στην παράσταση κιόλας, που είχαμε έρθει να τη δούμε με τα κορίτσια πριν από 2 εβδομάδες. Πραγματικά, δεν θέλω να περιευτολογήσω για την ερμηνεία σου, ήτανε και αυτό που λέμε τόσο όσο, γιατί καμιά φορά για το δράμα, αν του δώσεις παραπάνω, χαλάει. Όπως η κομμωδία, δεν καίγεται. Ακριβώς. Οτιδήποτε το κάνεις με υπερβολή καίγεται. Με ένα θέμα το οποίο πραγματεύεται, το οποίο όντως είναι πολύ ενδιαφέρον, δηλαδή, και δεν το βλέπουμε πολύ συχνά στις μέρες μας, και ήσουν πραγματικά τόσο όσο, ήσουν εξαιρετική. Πάρα πολύ. Είναι μια καλή παράσταση, ένα πολύ ωραίο έργο και έχει πολύ καλούς ερμηνευτές. Έτσι είναι. Και πολύ καλή σκηνοθεσία. Είναι και ένα έργο το οποίο, βέβαια, αυτό εγώ το είχα συναντήσει και στο Κούμπα Λίμπρα, η αλήθεια είναι, στην προηγούμενη παράσταση του Μαρία. Έχεις δει και το Κούμπα. Εμείς το είδαμε 2 φορές. Ήταν εξαιρετικό, μας άρεσε πάρα πολύ. Και το είδαμε 2 φορές την ίδια σεζόν, όχι την επόμενη. Δεν το προλάβαμε. Ναι, και 2 φορές μάλιστα. Αυτό που μου άρεσε πιο πολύ και στις 2 αυτές παραστάσεις είναι ότι φεύγεις από το θέατρο, πραγματικά νιώθεις ότι είδες κάτι πολύ ωραίο, αλλά είναι κάτι το οποίο σε προβληματίζει για μέρες μετά. Χαίρομαι. Δεν είναι ότι φεύγεις και τελειώνει εκεί πέρα σε ένα ωραίο 2 ώρες, ας πούμε. Όχι, όντως, και τα 2 έργα είχαν κάτι. Ας πούμε, είχαμε την Κούβα και την ιστορία της Κούβας, επανάσταση, καταπίεση, ερωτισμός, όλα αυτά, εξουσία, εξουσιαζόμενος, και τώρα έχουμε τη συγχώρεση. Που στις μέρες μας βιώνουμε, πρέπει να αποφασίσουμε τελικά τι θα κάνουμε. Εσύ, Παναγιώτα, συγχωρείς εύκολα? Ναι. Δεν ξέρω αυτό θα το συγχωρούσα με το παιδί, θέμα παιδιού. Είναι ύψιστη απώλεια. Δεν ξέρω, νομίζω πως όχι. Το θέμα αυτό. Να συγχωρήσω το δολοφόνο του παιδιού μου. Ναι, είναι πολύ βαρύ αυτό. Όλα τα άλλα ναι, αλλά αυτό δεν ξέρω, κορίτσια, να σας πω. Αυτό είναι πάρα πολύ. Θαυμάζω την ηρωίδα μου, έτσι κι αλλιώς, που το κάνει. Αλλά είναι κάτι που εγώ σαν Παναγιώτα δεν ξέρω τι θα έκανα.
Θες να μας πεις λιγάκι και 2-3 λόγια για την παράσταση, την πλοκή? Ναι, η πλοκή είναι, έχουμε πάντα μια δυναμία να μιλάω για τους ρόλους που παίζω, αλλά θα σας πω ότι είναι μια παράσταση η οποία πραγματεύεται μια μητέρα που έχει χάσει το παιδί της, το σκοτώνει ένα serial killer, το κακοποιεί, και η ψυχαναλήτριά του μέσα στη φυλακή του. Και μετά από 20 χρόνια αποφασίζει αυτή η γυναίκα να τον συναντήσει στη φυλακή για να αποφασίσει αν να τον συγχωρήσει ή όχι, να μπορέσει να προχωρήσει. Έχει να κάνει με την απώλεια, με τον πόνο, το ξεπέρασμα του πόνου, τη συγχώρεση και το κατά πόσο μπορούμε να προχωρήσουμε στη ζωή μας μετά από μια τέτοια απώλεια. Έτσι, σε γενικές γραμμές. Με τον Αντώνη Καριστινό, Μαρία Καλιμάνη, Χριστό Καπενή, σε σκηνοθεσία Πάνου Κοκκινόπουλου. Εσένα τι είναι αυτό που στον ρόλο αυτό σε τράβηξε περισσότερο? Είχα ενδιασμούς να παίξω τον ρόλο αυτό, πρέπει να σου πω, όταν μου το πρότεινε ο σκηνοθέτης. Φοβήθηκα. Δεν μπορούσα να πραγματευτώ μέσα με όλη αυτή την απώλεια, παρόλο που είναι μια δουλειά. Πέρα από αυτό που με προβλημάτισε ήταν η μορφή του έργου, που ήταν υπομορφή μονόλογο, όπως είδατε. Έχω πιο πολλούς μονολόγους. Οι άλλοι συναντιούμαι και με τους άλλους, αλλά αυτό που με προβλημάτισε ήταν ο μονόλογος. Θέλω στη σκηνή να έχω παρεδώσει με συμπρωταγωνιστή ή συμπρωταγωνίστρια. Κόλλησα δηλαδή ως προς αυτό το σημείο πάρα πολύ. Παλεύω ακόμα με αυτό. Ήταν μια καλή αρχή. Πάντα πρέπει να γίνονται αρχή και να ρισκάρεις κάποια πράγματα. Βγήκε σε καλό τελικά. Και πιστεύω ότι ο επόμενος ρόλος, μάλλον πιστεύω έτσι κι αλλιώς τα καλύτερα είναι μπροστά μας. Τα έργα τα οποία έχεις επιλέξει είναι πολύ δύσκολα ερμηνευτικά. Με επιλέγουνε, δεν τα επιλέγω πάντα εγώ. Όχι πάντα. Εντάξει, ναι. Διαφορετικά θα τα έλεγα. Ναι. Εντάξει, θέλουν ο ήρωας να μπει στη διαδικασία, ο ηθοποιός να μπει στη ψυχοσύνθεση του ήρωα, για να μπορεί να το... Όλοι οι ηθοποιοί το κάνουν αυτό. Σίγουρα, αλλά σε έργα τα οποία είναι πολύ ψυχοφθόρα, αυτό εννοώ. Γιατί και στο Κουμπά Λίμπρε ήταν μια ηρωίδα η οποία ήταν εγκλωβισμένη, ήταν κλεισμένη, καλλιτέχνης, ήταν πίτρια, οπότε ήταν πολύ αληθινή ιστορία. Ναι, πολύ ιδιαίτερος ρόλος. Πώς όλο αυτό εσένα σε επηρεάζει στην προσωπική σου ζωή? Καθόλου. Η ρόλη αυτή, καθόλου? Στην προετοιμασία επηρεάζομαι, σαφώς. Το κουβαλάω λίγο μέσα μου, το σκέφτομαι, μελετάω. Αλλά μετά, όταν αρχίζουν οι παραστάσεις, δεν είναι από τους ηθοποιούς που το κουβαλάω στο καμαρίνι. Όχι, τελειώνει πάνω στην παράσταση, στη σκηνή, στο χειροκρότημα. Μετά είμαι η Παναγιώτα. Είναι δουλειά. Στη διάρκεια της προετοιμασίας, ναι, σαφώς. Μπορώ να σκεφτώ, μπορεί να ξυπνήσω και να το σκεφτώ, μπορώ να οδηγήσω και να το σκεφτώ. Μπορεί να συζητήσω με κάποιους φίλους μου και να μιλάω γι' αυτό, αλλά πολύ έτσι, με μια υγεία, γιατί αυτό που κάνουμε κάποιοι που λέμε με μόνο ο ρόλος μου τέχνη και αυτά, εγώ δεν τα είμαι πολύ αυτής της άποψης. Πιστεύω ότι υπάρχει και έτσι αλλιώς η δουλειά μου είναι η ζωή και η ζωή μου και η ζωή μου είναι η ζωή μου. Δεν μπορώ να μπαίνω και να τα... Σαν άνθρωπος γενικά, γιατί πολλές φορές μπορεί να ξεκινάμε κάτι και να εστιάζουμε για παράδειγμα πάντα στα επαγγελματικά ή στα προσωπικά. Εσύ θεωρείς ότι έχεις πετύχει την ισορροπία ανάμεσα σε αυτά τα δύο στη ζωή σου? Άλλες φορές ναι, άλλες φορές όχι. Είναι στιγμές που δίνω προτεραιότητα στην προσωπική μου ζωή, όταν αποφάσισα 4 χρόνια να μείνω εκτός θεάτρου για να δώσω χώρο στη ζωή μου. Και άλλες φορές που έδινα βάρος μόνο στην επαγγελματική μου ζωή. Εξαρτάται από την... Έχω καταφέρει κατά περιόδους να ισορροπήσω αυτά τα δύο. Κατά περιόδους όχι. Όπως κάθε γυναίκα που δουλεύει. Θα το καταλαβαίνετε και εσείς, φαντάζομαι, ως και ως φοιτήτριες, ας πούμε, πώς νιώθετε. Γιατί δουλειά είναι και αυτό που κάνετε και πολύ σοβαρή. Επενδύετε πολύ στο μέλλον σας. Άλλες φορές ισορροπείς, άλλες φορές όχι. Μάλιστα.